Καλώς ήρθατε στο The Lift Show. Είμαι η Dr. Ειρήνη Ζάγκου και σήμερα έχω τη χαρά να φιλοξενώ το πλαστικό χειρουργό Dr. Κωνσταντίνο Μακρυγιώργη και τη σύζυγό του Τζούλια Κόλια, γνωστή beauty influencer. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Ειρήνη. Χαίρομαι πολύ που είστε εδώ και είμαι σίγουρη θα κάνουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Πρώτη ερώτηση που κάνω σε όλους τους καλεσμένους μου. Εγώ ξέρω σε ποιους απευθύνομαι, αλλά θα ήθελα να ξέρουν και οι υπόλοιποι που μας παρακολουθούν ποιος είναι ο Κωνσταντίνος και ποια η Τζούλια, πίσω από τους επαγγελματικούς τίτλους. Πίσω λοιπόν από τους τίτλους Doctor and Clinic Director, Beauty Influencer, ό,τι τέλος πάντων είπες, κρύβονται δύο άνθρωποι που είναι πάρα πολλά χρόνια μαζί, δύο άνθρωποι που αγαπούν πάρα πολύ αυτό που κάνουν, δύο άνθρωποι που πιστεύουν στην ομορφιά, όχι μόνο την εξωτερική αλλά και την εσωτερική. Είμαστε ένα ζευγάρι που δουλεύουμε μαζί και με πάθος μεγαλώνουμε ένα παιδάκι και αγαπάμε πάρα πολύ αυτό που κάνουμε. Πώς ξεκίνησε αυτό το ταξίδι μεταξύ της ιατρικής και της αισθητικής, που συμπορευόσαστε? Κάποιος είχε προδιαγράψει την πορεία, νομίζω. Ναι, από την αρχή που γνωριστήκαμε, εμένα η πορεία μου ήταν να γίνω πλαστικός. Νομίζω ήρθε και έδεσε το ότι η Τζούλια έτσι κι αλλιώς ενδιαφερόταν για την ομορφιά, οπότε νομίζω ήρθαμε και βοηθήσαμε ένας τον άλλον. Πού συχνά διαφωνείτε και πού συμφωνείτε περισσότερο στην πορεία, την κοινή σας πορεία που έχετε, κυρίως επαγγελματικά? Ο Κώστας είναι πάρα πολύ καλός γιατρός, δεν το λέω εγώ, το λένε οι ασθενείς του, αλλά είναι πολύ καλός γιατρός. Τα υπόλοιπα όσον αφορά το management και το πώς τρέχει, ας πούμε, ένα ιατρείο που ένα ιατρείο γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά. Δεν πάβει να είναι μια επιχείρηση, αν θέλεις να το κάνεις σωστά. Έχει πάρα πολλές παραμέτρους που κάποιος πρέπει να μεριμνήσει για αυτά τα πράγματα. Οπότε σε αυτό λίγο διαφωνούμε, στο management, που το έχω αναλάβει εγώ ως επιτοπλίστων. Παρ' όλα αυτά, κάποιες φορές μπλέκομαι κι εγώ, μπορεί να διαφωνούμε, να το χειριστούμε έτσι. Εγώ δεν μπλέκομαι στο ιατρικό κομμάτι, είναι πάνω του εννοείται, δεν έχω κανένα λόγο εκεί, δεν είμαι γιατρός τους ή άλλος, αλλά εσύ μπλέκεσαι λίγο στο δικό μου. Ναι, αλλά νομίζω... Ποιος είναι ο πιο τελειομανής? Ο καθένας στο δικό του τομέα. Εγώ είμαι τελειομανής σε αυτά που κάνω, στις πράξεις τις ιατρικές, τα χειρουργία, όλα αυτά. Απ' την άλλη, η Τζούλια είναι στη διαχείριση λίγο της όλης επιχείρησης, στο marketing, στο όλο management, στο social media τέλος πάντων, που είναι πολύ σημαντικό για την στη ζωή μας γενικότερα, νομίζω. Τι σημαίνει για σας επιτυχία? Είναι κοινή για έναν γιατρό και για μια influencer? Νομίζω ότι δένει απόλυτα αυτό που κάνουμε και το έχουμε παντρέψει πολύ σωστά. Φυσικά ο ένας δίνει χώρο στον άλλον και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γενικότερα θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό, επιτυχία έτσι όπως το λες, να κρατάμε τους ενδιαφερόμενους προς εμάς, δηλαδή τους ασθενείς μας ή αυτούς που μπορεί να ακολουθούν, όπως λες τη Τζούλια, ευχαριστημένους πάνω σε αυτό που τους δίνουμε, βγάζοντας ένα ωραίο προφίλ ενός καλού ανθρώπου και όχι κάποιου που θέλει μόνο να πουλήσει για κάτι τέτοιο, με αυτή την έννοια. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό. Έχετε δεχτεί κριτική ή πίεση για τις επιλογές σας ως τώρα? Ναι, εννοείται. Δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει δεχτεί. Και από το οικογενειακό μας περιβάλλον. Δηλαδή? Ακόμα και οι γονείς μας δεν συμφωνούν με ό,τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Και εγώ, σε ποιο κομμάτι διαφωνούν και γιατί? Στο κομμάτι της παρουσίας στην τηλεόραση που κάποια στιγμή είχα αναμειχθεί εγώ, η αλήθεια είναι ότι δεν άρεσε ούτε στους γονείς μου τόσο πολύ, ούτε στους γονείς Ναι, αλλά φαντάζομαι δεν ήταν κάτι που υποτιμούσε, ούτε μείωνε τη θέση του συζύγου σου. Ξέρεις όμως πώς είναι μεγαλωμένοι, παλαιά μυαλά, έχουν μάθει διαφορετικά. Ναι, αλλά είσαι μια γυναίκα που αδιαφυσβήτητα είσαι πάρα πολύ όμορφη, δηλαδή θα προκαλούσε το οτιδήποτε θα κάνεις, ακόμα και τώρα που είσαι, όπως λες, η μάνατζερ του ιατρείου του άντρα σου. Σε ευχαριστώ πολύ που το ακούω από εσένα αυτό. Πραγματικά, οι αλήθειες είναι να λέγονται. Ναι, πρώτα απ' όλα είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν ακούμε τέτοια λόγια από γυναίκα προς γυναίκα. Αυτό σημαίνει ότι είναι πραγματικότητα. Από εκεί πέρα νομίζω είναι κάτι που και εσύ έχεις αντιμετωπίσει. Το συζητούσα, είχα μια παρόμοια κουβέντα και πριν λίγη ώρα. Το πόσο στην Ελλάδα, ας πούμε, δεν αποδέχονται ότι μια γυναίκα εμφανίσιμη
μπορεί να συνδυάσει μόρφωση και επάγγελμα μαζί. Σίγουρα. Στο εξωτερικό, όταν βλέπουμε μια γυναίκα μορφωμένη, μια γυναίκα που ενδιαφέρεται για την εμφάνισή της, μια γυναίκα που είναι καλή στη δουλειά της, την θαυμάζουν. Εδώ ψάχνουν να βρουν την ατέλεια, το ότι λογικά είναι ψέματα, είναι ψεύτικο αυτό που βλέπουμε, δεν ισχύει, κάτι άλλο γίνεται από πίσω. Ποιος ο λόγος όλης αυτής της αμφισβήτησης? Πίστεψέ με, αυτό είναι μεγάλο κομμάτι και άλλη μεγάλη κουβέντα, το οποίο το έχω δεχτεί εγώ, ο άντρας σου θα γνωρίζει για τις καταγγελίες που έχω φάει από την εταιρεία πλαστικών χειρουργών και όχι μόνο, ότι γενικά ο πόλεμος σε μια γυναίκα είτε είναι επιστήμονας, είτε είναι όμορφη, απλά να δουλεύει. Εγώ νομίζω ότι έχουμε φτάσει σε αυτό το κατώτερο επίπεδο, ειδικά στην Ελλάδα, που είναι πάρα πολύ έντονο το να μην υποστηρίζει μια γυναίκα όταν είναι επαγγελματίας, να θέλει να δουλέψει, να πάει μπροστά, να είναι παραγωγική, δημιουργική, και όπως εσένα αντίστοιχα. Επίσης, αυτό που λες για την κριτική, η Τζούλια μπορεί να έχει δεχτεί και πάρα πολύ κριτική ως η γυναίκα μου. Γιατί πολλοί δεν καταλαβαίνουν ότι δεν είναι μια γυναίκα η οποία απλώς τρέφεται από μένα κατά κάποιο τρόπο που μπορεί πολλοί να λένε. Πρέπει κάποιος να καταλάβει ότι η διαχείριση ενός ιατρείου, όταν ας πούμε γενικότερα μπορεί να πηγαίνει καλά όλα αυτά, δεν μπορεί να γίνει από ένα άτομο και πόσο μάλλον και από τον ίδιο τον γιατρό. Είναι πολύ σημαντικό η διαχείριση του προσωπικού, όλων των πραγμάτων που γίνονται μέσα σε ένα ιατρείο. Είναι πολύ δύσκολο και πολλοί δεν το καταλαβαίνουν και πολλοί νομίζουν απλώς ότι είναι ένας τίτλος, ας πούμε, η συνιδιοκτήτρια και όλα αυτά. Πολλοί νομίζουν ότι ο γιατρός, τέλος πάντων, είναι αυτό που σκεφτόμασταν παλιότερα, 4 τοίχοι, ένα γραφείο, ένας γιατρός που κάθεται και απλά βλέπει κάποιους ασθενείς. Αυτό γνωρίζουμε ότι έχει εξελιχθεί πάρα πολύ και πόσο μάλλον στο δικό σας τον κλάδο της πλαστικής χειρουργικής, που πλέον πραγματικά έχετε να αντιμετωπίσετε κάθε μέρα πάρα πολλά πράγματα. Εγώ θέλω να ξέρετε, μιας και το αναφέρουμε αυτό το κομμάτι, ότι είμαι πάρα πολύ υπέρ στα power couple. Για μένα είστε ένα power couple και ελπίζω να συνεχίσετε έτσι. Ως single mom, επιχειρηματίας, γιατρός, που έχω όλα μόνη μου, είναι πολύ ωραίο αυτό που βλέπω με εσάς και ελπίζω να το κρατήσετε και να το διατηρήσετε. Και συγχαρητήρια, γιατί είστε πραγματικά ένα πολύ ωραίο role model και για άλλα ζευγάρια που μπορεί να είναι μετέπειτα, όπως υπάρχουν και πριν από εσάς. Μιας και μιλάμε για το τι επικρατεί λοιπόν σήμερα. Κάτι που έχει εισβάλει στη ζωή μας είναι το AI, η τεχνητή νοημοσύνη. Πού πιστεύετε ότι μας έχει επηρεάσει και πώς επηρεάζει την αισθητική και την ιατρική, και αν θα μας επηρεάσει περισσότερο στο μέλλον? Κοίτα, είναι ένα πολύτιμο εργαλείο, η αλήθεια είναι. Από ό,τι καταλαβαίνω, πολλοί ασθενείς κιόλας έχουν αρχίσει και το συμβουλεύονται και όλα αυτά. Νομίζω σε αυτή τη φάση είναι κάτι το οποίο θέλει λίγη προσοχή, γιατί μπορεί να είναι κάτι που μπορεί να μπερδέψει και τον ασθενή. Νομίζω βέβαια ότι διορθώνοντας κάποιες μικρές ασθένειες αρχικές μπορεί να βελτιώσει και να βοηθήσει και τον γιατρό και τον ασθενή. Θέλω να πω, δηλαδή, πολλές φορές έρχονται κάποιοι ασθενείς οι οποίοι είναι μιλημένοι από το ChatGPT και είναι λάθος, ας πούμε, μερικές φορές. Δεν είναι απόλυτο και νομίζω και προς τιμή του AI πάντα λέει να συμβουλεύεστε τον γιατρό σας για την τελική απόφαση. Αλλά γενικότερα νομίζω είναι ένα καλό εργαλείο το οποίο θα βοηθήσει όλους. Και ξέρεις τι έχω παρατηρήσει? Γιατί διαφωνώ λίγο μαζί σου στο αν είναι καλό εργαλείο. Είναι καλό εργαλείο σε κάποιους τομείς. Αλλά θεωρώ ότι όσο το χρησιμοποιείς, σαν να σε μαθαίνει σιγά σιγά και σαν να αρχίζει να σου λέει πράγματα που ενδεχομένως να θέλεις να ακούσεις. Θα συμφωνήσω με την Τζούλια. Δεν είναι σταθερά τα πράγματα 1, 2, 3. Διαφορετικά θα πει σε μένα αν του κάνω μία ερώτηση και διαφορετικά σε σένα αν του κάνεις την ίδια ακριβώς ερώτηση. Οπότε είναι σαν να μας χειρίζεται και λίγο. Σίγουρα, και το καταλαβαίνουμε και το αντιλαμβανόμαστε, ότι είναι σαν να μας παρακολουθούν. Όταν κάτι θα συζητήσουμε τώρα και αργότερα θα το δούμε διαφήμιση στο κινητό μας, σίγουρα αυτό υπάρχει και συμβαίνει. Από εκεί και πέρα, θεωρώ, και την είχα και εγώ αυτή τη κουβέντα, ας πούμε, έχουμε πει ότι στα φαρμακεία, όπως η μαμά μου είναι φαρμακοποιός, ότι σίγουρα δεν θα υπάρχει το φαρμακείο, θα υπάρχει ένα AI φαρμακείο. Θα πηγαίνεις με τη συνταγή σου, θα λες τι θέλεις, δεν θα είναι όπως είναι η μητέρα μου τώρα το φαρμακείο της γειτονιάς ή φαρμακοποιός της γειτονιάς που παρέχει και ιατρικές γνώσεις. Αυτό δεν μπορεί να γίνει με τους γιατρούς. Αυτό. Όμως. Απλά σε εμάς θέλεις την αισθητική, θέλεις την άλλη προσέγγιση που μπορεί να έχει ένας γιατρός. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, δεν θεωρώ ότι ένα χειρουργείο μπορεί να γίνει αποκλειστικά από ρομπότ. Όχι. Όσο και να βοηθάνε. Ή δεν μπορεί να κάνει κάποιος ζυγωματικά fillers ή όλα τα ενέσιμα
ένα ρομπότ όταν πρέπει να έχει την αισθητική. Όταν ακόμα και τώρα υπάρχουν γιατροί που του λες θέλω να βάλω ζυγωματικά και σου βάζουν σε μήλε και δεν στο βάζουν εκεί για να γίνει το contouring. Πιστεύω θα δυσκολέψει και τη δουλειά σας προσωπικά, γιατί ο κάθε ασθενής έρχεται μιλημένος από το AI και μπορεί να ζητάει υπερβολές, πράγματα παράξενα, θεωρεί ότι αν του πείτε τη γνώση σας, που η γνώση σας έχει προκύψει από εμπειρία χρόνων, θα είναι λάθος επειδή το AI του έχει πει κάτι άλλο. Όμως δεν αντιλαμβανόμαστε ότι μιλάμε με ένα ρομπότ, ενώ εσείς είστε άνθρωποι με χρόνια εμπειρία, με ιατρική πράξη, που προφανώς έχετε δει κάποια πράγματα να συμβαίνουν και γι' αυτό έχετε σχηματίσει αυτή την άποψη. Συμφωνώ απόλυτα. Τελευταία βλέπουμε πάρα πολύ μπάζ για βιοδιαγέρτες. Τι γνώμη έχετε γι' αυτό, πού διαφέρουν από τα fillers και πώς τα χρησιμοποιούμε. Λοιπόν, οι βιοδιαγέρτες δρούν σε κυταρικό επίπεδο. Είναι εντελώς αντίθετα από ότι τα fillers. Τα fillers μπορεί να προσφέρουν κάποιο γέμισμα, κάποια διόρθωση, ενώ οι βιοδιαγέρτες είναι αυτά που προκαλούν ουσιαστικά το δικό μας δέρμα για καινούργια αναγέννηση ή να δώσουν λίγο τις δυνατότητες δηλαδή, που έχει να τις αναπτύξουν το δέρμα. Έτσι λοιπόν θα δούμε λάμψη, θα δούμε φρεσκάδα, θα δούμε καινούρια κύτταρα να παράγονται και να αναπλάθεται το δέρμα. Εντελώς διαφορετικό από το ότι γεμίζω με ένα τεχνητό υλικό. Άρα μιλάμε για αναγέννηση. Είναι κάτι που θέλω πολύ να συζητήσουμε και πιστεύω μας ενδιαφέρει όλους. Τι γνώμη έχετε, καλά, το πιο κύριο προϊόν που έχει κάνει και έχει γίνει και viral είναι το DNA σολομού. Που το έχω δοκιμάσει εννοείται. Το έχεις ή δεν το έχεις? Το έχω δοκιμάσει, Το ναι, και εγώ ναι, το έχω ναι. δοκιμάσει Το έχω δοκιμάσει, και είμαι ναι. φαν. Ναι. Τι γνώμη έχουμε γι' αυτό? Πέρα το ότι έχει γίνει viral, εντάξει είναι και λίγο πιασάρικο το όνομα, αλλά τι γνώμη σας? Πρώτα απ' όλα να πούμε πως δεν κάνουμε μια θεραπεία μόνο και μόνο επειδή είναι viral. Μια θεραπεία την κάνουμε επειδή έχει μια επιστημονική βάση και επειδή εν τέλει έχουμε δει ότι έχει αποτέλεσμα. Εγώ στο ιατρείο έχω έναν ακόμα ρόλο, δοκιμάζω κάποια υλικά. Φυσικά πάντα μιλάμε για πιστοποιημένα υλικά. Προσέχω κι εγώ ίδια τι βάζω στο πρόσωπό μου, πόσο μάλλον οι ασθενείς μας. Οπότε ναι, έχω δοκιμάσει και αυτή τη θεραπεία. Προσωπικά ήμουν πολύ ευχαριστημένη, θα έλεγα ότι είμαι μια real-time tester και μετά περνάνε όλα αυτά στους ασθενείς μας. Μου άρεσε πάρα πολύ το αποτέλεσμα, πολύ φυσικό. Και αυτό το έχω παρατηρήσει και στους ασθενείς, τους δικούς μου, τους υπόλοιπους. Δηλαδή πάντα μένουν ευχαριστημένοι. Δεν έχω αρνητικά, δηλαδή βλέπουν μια βελτίωση, όχι μόνο ας πούμε, στο επίπεδο ας πούμε, των ματιών που είναι υλικά ας πούμε, που έχουν βγει ειδικά πιστοποιημένα από το DNA σολομού, αλλά και για το υπόλοιπο πρόσωπο. Είναι η νέα μορφή ας πούμε, μεσοθεραπείας που όμως δίνει ας πούμε, με διαφορετικό τρόπο ας πούμε, το αποτέλεσμα που θέλουμε. Είμαστε και οι δύο και οι τρεις. Εμείς κάνουμε την πράξη, αλλά και σε από ό,τι καταλαβαίνω είσαι λάτρες και φαν της Plurial. Τη γνώμη σας και τι πιστεύετε ότι ποιο είναι το κοινό μεταξύ Plurial Biofiller και πολυνουκλεοτιδίων? Τα biofillers είναι βιοδιαγέρτες ουσιαστικά. Δρούν με τριπλό τρόπο, έχουν τριπλή δράση. Προσφέρουν γέμισμα, ενυδάτωση και αναγέννηση. Οπότε γενικότερα φεύγουμε από την έννοια των fillers και δίνουν μια άλλη διάσταση, το skin healer. Δηλαδή εδώ κάνουμε και λογοπαίγνιο, filler healer. Ουσιαστικά είναι διορθωτής της υγείας του δέρματος, να το πω έτσι απλά. Απ' την άλλη, τα πολυνουκλεοτίδια και αυτά δρούν σε παρόμοιο επίπεδο, φυσικά χωρίς την έννοια του γεμίσματος, αλλά είναι αυτό που θα προκαλέσει βιοδιάγεση με μια καινούργια τεχνολογία, τη Matricial 3D που φέρουν τα Plurial, και δρούν με παρόμοιο τρόπο, αλλά αποφεύγουμε το γέμισμα με τα πολυνουκλεοτίδια. Έτσι, σε κάποιες περιοχές που μπορεί να μην χρειαζόμαστε κάτι τέτοιο ή να φοβόμαστε αυτές τις αλλαγές, είναι ιδανικά τα πολυνουκλεοτίδια. Και ενώ στις άλλες που μπορεί να είναι χρήσιμα, χρησιμοποιούμε περισσότερο τα biofiller. Έχουν αλλάξει τα trends. Σίγουρα. Είμαστε σε άλλη εποχή. Ούτως ή άλλως πλέον προωθούμε την πρόληψη. Όλη η ιατρική είναι μια πρόληψη. Πλέον είναι και η πλαστική χειρουργική και η αισθητική ιατρική. Η αισθητική ιατρική βρίσκεται μόνο στην πλαστική χειρουργική. Εγώ το τονίζω αυτό.
Το έχει και ο τίτλος ειδικότητάς σας, έτσι. Ναι, αλλά δεν είναι δηλαδή μόνο το νηστέρι. Σίγουρα είναι. Όχι, δεν είναι μόνο το νηστέρι, αλλά δεν υπάρχει αισθητική ιατρική, παιδιά, σαν σπουδή ξεχωριστή. Αλλά είμαι, αυτό που λέει για την πρόληψη, είμαι πολύ και εγώ υπέρ. Ναι. Του preventive skincare. Τι γνώμη έχετε για το collagen banking? Λοιπόν, το collagen banking είναι κάτι το οποίο και τα biofiller και τα πολυνοκλητίδια προσφέρουν. Ουσιαστικά, όπως επενδύουμε τα χρήματά μας, επενδύουμε έτσι και στο δέρμα μας και η διαδικασία είναι ότι τα πολυνοκλητίδια είναι αυτά που βοηθάνε το δέρμα, ακόμα και από τα 25 μας χρόνια, να παράγουν περισσότερο κολαγόνο, έτσι ώστε να προλάβουν τη φθορά του δέρματος, να διατηρήσουμε την υγεία του δέρματος για πολλά χρόνια χωρίς να παρουσιάζονται προβλήματα που χρειαζόμαστε άλλες θεραπείες μετά να αντιμετωπιστούν. Επομένως, με αυτή την έννοια δρά το collagen banking, όπως είπαμε πριν. Ωραία, και μιας μιλάμε για το μέλλον λοιπόν. Τη γνώμη μου για τα εξωσώματα, που και αυτό νομίζω μετά το DNA solo μου είναι η άλλη θεραπεία μάλλον που ακούγεται παντού και έχει γίνει σχεδόν viral. Εκπληκτικά αποτελέσματα. Εγώ δεν είμαι γιατρός για να τα αναλύσω όπως πρέπει, αλλά έχω κάνει... Σαν real-time test. Ναι, σαν real-time test. Μετά την εφαρμογή, τι είδες διαφορετικό και τι σου άρεσε πιο πολύ? Λοιπόν, είδα το πρόσωπό μου να έχει μία λάμψη. Μία όμως ιδιαίτερη λάμψη, όχι σαν τη λάμψη που δίνουν άλλες θεραπείες, μία παροδική, μία πιο μόνιμη. Είδα αυτό το εφέ του glass skin. Εγώ το είδα του φίλτρου. Του φίλτρου, ναι. Δεν χρειάζομαι πλέον foundation για να βγαίνω έξω και γενικότερα αρχίζω και δουλεύω πάρα πολύ στην επιδερμίδα μου για να μην χρειάζομαι ούτε τα φίλτρα, να μην χρειάζομαι ούτε μακιγιάζ. Μ' αρέσει το clean beauty πλέον. Νομίζω ότι όλα οδεύουν σιγά σιγά μπροστά. Το αντιπροσωπεύεις κιόλας, ότι φαίνεται ότι είναι clean. Φαίνεται καθαρό. Καλά, δεν έχουν όλοι την ίδια γνώμη με σένα, αλλά κι εγώ νομίζω ότι με βλέπω διαζώσεις, θα το πω και το λέω τέλεια, τέλεια. στο κοινό. Τα εξωσώματα είναι η καινούρια επανάσταση στην τεχνολογία της αισθητικής, τέλος πάντων. Είναι ουσιαστικά τα εξωσώματα, για να μην πούμε πολλά πράγματα που θα μπερδέψουν λίγο το κοινό, μαθαίνουν το δέρμα να αναγεννάται. Ουσιαστικά είναι ο τρόπος για να μάθει το δέρμα να αναγεννάται. Να μην πούμε περισσότερα και περισσότερο έχει σημασία στο αποτέλεσμα και σε αυτό που εξήγησε λίγο πριν η Τζούλια. Συμφωνώ. Εμένα είναι ένα από τα αγαπημένα μου προϊόντα της Plurial. Και πάντα αυτό λέω, ότι επειδή είναι το πιο δυνατό για μένα skin booster, γιατί κάνει τη φλεγμονή εκ των έσω εξού και αναπαράγει το κολαγόνο και την ελαστίνη του δέρματος, οπότε να κάνει αυτό το glow up και την αίσθηση του φίλτρου, θεωρώ ότι είναι από τις καλύτερες θεραπείες που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Επειδή είναι και trend, πολλοί χρησιμοποιούν την λέξη εξωσώματα για διάφορες θεραπείες που δεν είναι. Οπότε πρέπει να ξέρει ο ασθενής ότι θα πρέπει να βρεθεί σε έναν ιατρικό χώρο που ο γιατρός χρησιμοποιεί και εφαρμόζει πιστοποιημένα υλικά εταιριών που έχουν μια επιστημονική βάση, όπως είναι και η Plurial. Εννοείται. Αν πρέπει να κρατήσουμε ένα μήνυμα από τη κουβέντα μας ή ένα προϊόν αγαπημένο, ποιο είναι το δικό σου αγαπημένο, Κωνσταντίνη, και το δικό σου, Τζούλια, και γιατί? Λοιπόν, εγώ θα έλεγα ότι το αγαπημένο μου προϊόν που χρησιμοποιώ τώρα τελευταία από την Plurial είναι το Silk. Αυτό είναι και το δικό μου. Νόμιζα ότι είχες λίγο πιο ιδιαίτερο με το εξωσώματα. Όχι, γι' αυτό. το Silk μου αρέσει. Αν δεν ταιριάζατε. Σίγουρα. Αυτό, θέλω να το εξηγήσω λίγο. Ουσιαστικά βοηθάει τα μάτια να φαίνονται λίγο πιο νέα. Βοηθάει στην λεπτορυτίδωση, στο είδημα. Συγγνώμη, ένα λεπτάκι. Άρα το τοποθετείς πού ακριβώς και πώς? Πολύ επιφανειακά στο δέρμα, δεν πηγαίνουμε σε μεγάλο βάθος, δεν προσφέρουμε γέμισμα, ουσιαστικά βοηθάμε στην υγεία του δέρματος, έτσι ώστε να γλιτώσουμε μαύρους κύκλους, λεπτορυτίδωση και είδημα. Εδώ ερχόμαστε, η όλη νοοτροπία του Plurial Silk είναι και αυτό που θέλω να κρατήσουμε από αυτή τη κουβέντα που κάνουμε, ότι πλέον η ιατρική αισθητική δεν είναι πλέον διόρθωση, γέμισμα, αλλά περισσότερο βελτίωση της υγείας του δέρματος, έτσι ώστε να προλάβουμε και να έχουμε αντιγύρανση. Αυτό νομίζω το Plurial Silk το αντιπροσωπεύει, γι' αυτό το λέω και μου αρέσει σαν υλικό. Γενικά νομίζω όλο το mindset της Plurial έχει, δηλαδή το mindset της Plurial είναι η πρόληψη και ίσως και η επιβράδυνση των πιο επιβατικών θεραπείων. Ναι, ακριβώς. Εσύ, Τζούλια μου? Και εγώ το Silk θα έλεγα και τα εξωσώματα, αλλά το Silk είναι αγαπημένο για τα μάτια.
Και εδώ τώρα να θέσω ένα θέμα που γίνεται χαμός στο TikTok με αυτό. Τελικά βάζουμε, θα ρωτήσω και τους δυο σας, βάζουμε ιαλουρονικό κάτω από τα μάτια ή όχι? Εγώ είμαι πάρα πολύ κατά. Γιατί κύριος λόγος κάνει βήματα από τα μάτια και δεν θα φύγει ποτέ. Είναι κάτι που δεν μπορούμε να βάλουμε ιαλουροδυνάση και να αποχωρήσει αργότερα ή να κάνει dissolving. Δυστυχώς. Ήταν κάτι που νομίζω το κάνανε πιο παλιά. Ίσως από άγνοια το τι θα προκύψει αργότερα. Και όταν βλέπω περιστατικά, δυστυχώς δεν μπορώ να βοηθήσω. Σε τέτοια περιστατικά το μόνο που μπορώ να κάνω είναι με το silk και εγώ, απλά να κάνω καμουφλάζ, δηλαδή να γεμίσω στα άλλα σημεία, ώστε να κάνει ωραία μεταβίβαση με τα ζυγωματικά και να δώσει ένα ωραίο εφέ του concealer. Δεν ξέρω, Κωνσταντίνα, αν συμφωνείς. Εγώ θα πω γενικότερα ήταν κάτι που και εγώ χρησιμοποιούσα κατά κόρον παλιότερα. Είναι κάτι το οποίο έχω αρχίσει και το αποφεύγω. Είναι πολύ συγκεκριμένες οι περιπτώσεις που το χρησιμοποιώ με ένα έντονο άδειασμα και μόνο στο tear trough και όχι σε όλο το μάτι. Δηλαδή μόνο σε ένα συγκεκριμένο σημείο εδώ πέρα που φαίνεται ότι είναι πολύ άδειο. Σε οποιοδήποτε άλλο σημείο στο μάτι, επειδή είναι τέτοια η δομή και ανατομία του οφθαλμικού κόχου, δεν επιτρέπει το ιαλουρονικό να κάτσει σωστά, επομένως μπορεί να μας δώσει ένα καλό αποτέλεσμα στην αρχή, αλλά να μας δημιουργήσει πρόβλημα ακόμα και αργότερα. Έχω δει μερικές φορές ιαλουρονικό ακόμα και μετά από 3 χρόνια. Επομένως, θέλει φιδό, ακόμα και αν το χρησιμοποιούμε, αλλά γενικότερα η τάση είναι να το αποφεύγουμε. Οπότε το ίδιο κάνω και εγώ τώρα τελευταία. Συμφωνώ απόλυτα. Εξατομικευμένη προσέγγιση σε κάθε περίπτωση, έτσι. Σίγουρα. Καλό είναι να μην ακυρώνουμε και 100% θεραπείες, γιατί μετά θα τα βάλουν οι ασθενείς μαζί σας. Και αυτό. Ναι, τελικά κάνουμε πολυγαλακτικό ή αγχωνόμαστε. Α, Το πολύ ωραία πολυγαλακτικό θα μας δυσκολέψει μετά στο lifting. Εμένα δεν μου αρέσει πολύ το πολυγαλακτικό, δεν ξέρω τι γνώμη έχετε. Νομίζω ότι πρίζει, φουσκώνει και δεν μπορείς να έχεις ένα καλό αποτέλεσμα contouring. Και πώς όμως θα διατηρηθούμε από τα 35 μέχρι τα 50 που θα κάνουμε lifting? Θα κάνεις lifting σίγουρα πιο πριν. Δεν θα κάνεις τα 50, ειδικά εσύ που έχεις και άντρα πλαστικό χειρουργό. Αλλά νομίζω ότι φουσκώνει και δεν δίνει αυτό το volume που θα έδινε ένα ιαλουρονικό. Απλά ίσως επειδή στο σύνολο μπορεί να βγαίνει πιο φθηνή θεραπεία με ένα πολυγαλακτικό, δεν χρησιμοποιούν τόσο ιαλουρονικό. Γιατί στο σύνολο θα θέλεις πολλά ιαλουρονικά, πολλά ml ιαλουρονικού οξέως για να κάνεις το ίδιο αποτέλεσμα με ότι θα κάνεις σε πολυγαλακτικό. Αν δεν ξέρω αν συμφωνείς, Κωνσταντίνα. Το χρησιμοποιώ σε συγκεκριμένες περιπτώσεις, όπως βλέπουμε δηλαδή σε λίγο χαλάρωση δέρματος και στο σώμα. Και σε συγκεκριμένες ηλικίες, να φανταστώ. Σε συγκεκριμένες ηλικίες, ναι. Δεν το χρησιμοποιώ για όγκο. Δεν μου δίνει το ίδιο αποτέλεσμα όσο τα υλικά που έχω συνηθίσει. Γενικότερα είναι ένα trend τώρα τελευταία, αλλά θέλει λίγο προσοχή και που το χρησιμοποιείς και για ποιο λόγο. Γιατί υπάρχει και παραπληροφόρηση ότι μερικές φορές μπορεί να θέλω να το κάνω για να δω έξτρα όγκους και όλα αυτά. Δεν ισχύει αυτό. Και αυτό δρά λίγο Κολαγονογέννηση νομίζω κάνει. στο υποδόριο και αυτό για βιοδιέγερση. Είναι αργό, οπότε ο ασθενής πρέπει να έχει και την υπομονή του. Αυτό. Πριν κλείσω την κουβέντα, θα ήθελα να κάνω και 2-3 ακόμα ερωτήσεις, πιο προσωπικές, αν μου επιτρέπετε. Να ρωτήσω αν έχετε έρθει ποτέ σε δύσκολη θέση στο ιατρείο, μιας και επαγγελματικά συστεγάζεστε, να πω. Υπήρχε κάποια πελάτησα που σε έφερε η Τζούλια σε δύσκολη θέση ή κάποιο περιστατικό που έφερε το Κωνσταντίνο σε δύσκολη θέση μαζί σου? Ναι. Εννοείται. Θα σου έλεγα ψέματα αν σου έλεγα όχι. Εντάξει, τώρα δεν μπορώ να πω σε λεπτομέρειες, αλλά ναι, ήρθαμε σε αντιπαράθεση για το πώς θα διαχειριστούμε τέλος πάντων μια κατάσταση. Και έχω και μια πολύ πρόσφατη στο μυαλό μου, αλλά δεν μπορώ να εκφραστώ ελεύθερα. Εντάξει, στην αρχή έγινε ένας... Δεν μπορώ να μιλήσω. Ο χαμός που έγινε, από ό,τι καταλαβαίνω, έγινε στο σπίτι ή στη δουλειά? Έγινε στα 3 τετραγωνικά. Προσπαθούσα, είχα βάλει κορίτσια, λέω βάλτε τέρμα τη μουσική. Αυτό το γράφετε. Άρα να υποθέσω, Τζούλια μου, ότι ζηλεύεις τον άντρα σου. Όχι, δεν είχε να κάνει με ζήλια, το πιστεύεις? Όχι, δεν είχε να Το κάνει. Το ζηλεύεις παρόλα αυτά? Παλιότερα ναι, τώρα έχω μεγαλώσει. Ο Κωνσταντίνος σου ζηλεύει? Όχι καθόλου. Ό,τι και να υπάρξει στο επαγγελματικό ωράριο, ας το πω. Ναι. Στο σπίτι τα μεταφέρετε ή όχι? Δυστυχώς, ναι. Δυστυχώς, ναι. Ναι. Δηλαδή, ενώ θέλουμε να το αποφύγουμε, δηλαδή ασυναίσθητα οι κουβέντες πηγαίνουν εκεί πέρα, δυστυχώς. Είναι γιατί
μεταφέρετε οτιδήποτε έχει γίνει στο σπίτι ή επειδή συνεχίζετε να συζητάτε πράγματα που θα μπορούσατε να βελτιώσετε? Αυτό ακριβώς, ναι. Είναι σαν να συνεχίζουμε να δουλεύουμε για λίγο ακόμα στο σπίτι. Βέβαια, να πω ότι πραγματικά θεωρώ ότι υπάρχει ισορροπία, δηλαδή δεν μεταφέρεται με έναν τρόπο για να τσακωθούμε, όσο περισσότερο για να λύσουμε κάποιες καταστάσεις. Ευτυχώς εμείς δεν το έχουμε νιώσει ακόμα αυτό το πράγμα, ότι να δουλεύουμε μαζί μας φθείρει και όλα αυτά. Γιατί δεν κάνουμε και τέτοια πράγματα. Ναι, ο καθένας έχει το ρόλο του και ο ένας βοηθάει τον Και ο άλλον. καθένας σέβεται, φαντάζομαι. Σέβεται και αυτό Ακριβώς. που κάνει ο άλλος, ακριβώς. Εγώ πάνω δείγματος χάρη, δυσκολεύτηκα πολύ να ξεκινήσω να κάνω και κάποια βίντεο στο Instagram, στο TikTok και όλα αυτά. Ήταν απέτηση της Τζούλιας, με την καλή έννοια την απέτηση. Έχω μπει και έχω συνηθίσει πλέον, μ' αρέσει και εμένα, αλλά γενικότερα νομίζω ότι μπορεί να το έχει δει και ο κόσμος. Ας πούμε, αλλιώς ήμουνα στην αρχή, αλλιώς είμαι τώρα. Ήταν κάτι δύσκολο για μένα στην αρχή, αλλά την ευγνωμονώ γι' αυτό και για το πόσο έχω αλλάξει σε αυτό, αλλά και γιατί έχει βοηθήσει και τη δουλειά μου. Και να πω πως ήταν σχετικά από τους πρώτους που ξεκίνησαν πριν τον COVID, νομίζω. Εγώ τότε τύχαινε και δούλευα στο τμήμα marketing μιας πολύ γνωστής ιατρικής εταιρείας και εγώ είχα κάνει, ας πούμε, μια εισαγωγή, είχα προτείνει στη CEO τότε, με τους γιατρούς με τους οποίους συνεργαζόμασταν πανελλαδικά, να τους προτείνουμε και διαχείριση social media. Όταν το είχα αναφέρει τότε στη CEO, η αλήθεια είναι ότι είχε έτσι ξαμοιαστεί, αλλά μετά της άρεσε πολύ σαν ιδέα. Ωραία, μου λέει, πιστεύω σε αυτό που κάνεις, μου λέει, και πιστεύεις. Ξεκίνα, μου λέει, να παίρνεις τηλέφωνα, έχεις το ελεύθερο από την εταιρεία, σε συγκεκριμένες ειδικότητες, μεταξύ των οποίων και η δική σας ειδικότητα που μπορεί να υποστηριχθεί από τα social media, και ξεκίνα να ρωτάς αν υπάρχει ενδιαφέρον από τους γιατρούς. Υπήρχε ενδιαφέρον, εννοείται. Αν και έφαγα και πόρτα από κάποιους πολύ γνωστούς τότε γιατρούς της ειδικότητάς σας και δερματολόγους μπορώ να πω, που εν τέλει όπως ήρθε ο καιρός και η εποχή, αναγκάστηκαν τώρα να μπουν και αυτοί σε αυτό το τρυπάκι, παρόλο που τότε με σνόμπαραν για αυτό που σκεφτόμουν. Δεν ξέρω πάντως κατά πόσο εντάσεις υπάρχουν. Πάντως μας μεταφέρεται κάτι πολύ ομαδικό και ότι λειτουργεί άψογα το μεταξύ σας. Δεν ξέρω πότε ξεκινήσατε να είσαι στο ιατρείο και να βοηθάς τον Κωνσταντίνο, αλλά μας δίνετε την εντύπωση ότι αυτό δουλεύει πάρα πολύ ωραία. Και εύχομαι να το συνεχίσετε έτσι. Η έναρξη του ιατρείου ήταν καθαρά, και αυτό είναι σημαντικό να το ξέρει ο κόσμος, ήταν καθαρά μια απόφαση περισσότερο της Τζούλιας. Για μένα υπήρχαν και άλλες επιλογές που μπορούσα να ακολουθήσω και μπορεί να ήμουν λίγο πιο συντηρητικός. Παρ' όλα αυτά έγινε η κίνηση γρήγορα και μόνο σε καλό μας έχει βγει. Αυτό. Σίγουρα έχεις ένα στήριγμα, καλά και εσύ και προσωπικά και επαγγελματικά, εννοείται. αλλά θεωρώ ότι πίσω από ένα δυνατό άντρα είναι ακόμα πιο δυνατή γυναίκα και νομίζω εδώ πέρα είναι φανές. Και σίγουρα δεν τον γνώρισα επειδή μου έκανε κάποιο ιαλουρονικό ή κάποια επέμβαση στο στήθος, όπως Ήταν μια λένε ερώτηση- πάρα πολύ στο TikTok. Ήταν μια ερώτηση που δεν την έκανα πώς γνωριστήκατε, αλλά μπορούμε να κλείσουμε με αυτή την ερώτηση πώς γνωριστήκατε. Αυτό είναι πολύ spicy. Αυτό είναι τώρα που θέλω. Γνωριστήκαμε πριν από 15 χρόνια. Ήμουν 20. Λέω και την ηλικία μου. Είμαι 35 τώρα, ναι. Και γνωριστήκαμε που γνωριστήκαμε. Στη κηδεία. Οπότε, κορίτσια, μην χάνετε κανένα κοινωνικό γεγονός, γιατί δεν ξέρετε πότε θα σας χτυπήσει ο κεραυνοβόλος έρωτας στην πόρτα. Τέλειο κλείσιμο θεωρώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που σας είχα σήμερα μαζί μου. Χάρηκα πάρα πολύ και πραγματικά εύχομαι όλα τα καλά και επαγγελματικά και προσωπικά. Καλή αρχή στο lift show. Ευχαριστώ Πάει πολύ. εξαιρετικά, ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ πολύ. Και μπορεί κάποια στιγμή να συμπεθεριάσουμε. Ποτέ δεν ξέρεις. Έχω την καλύτερη νύφη ever. Τέλεια. Νομίζω ήταν ωραίο και σαν κλείσιμο.